καλή κατασκευή. Η σόμπα pellet της Energy4U είναι ελληνικής εφεύρεσης και κατασκευής με ιδιαίτερα πλεονεκτήματα όπως το χαμηλό κόστος αγοράς, την οικονομία στο ρεύμα αφού δουλεύει χωρίς ηλεκτρική ενέργεια, την απλότητα και την οικονομία στο pellet αφού καταναλώνει 1 έως 1,5 κιλό την ώρα. Προωθείται στην αγορά σε δύο τύπους, ο τύπος Έλενα των 8 kW και ο τύπος Κατερίνα των 11 kW από τους επιχειρηματίες της εταιρείας Energy4U που εδρεύει στο Ζωγράφου και στην Αθήνα αλλά κινείται και σε ολόκληρη την Ελλάδα. Το pellet είναι αρκετά χρόνια στην ελληνική αγορά, είναι πλέον η νέα τάση γιατί είναι πολύ πιο οικονομικό από το πετρέλαιο και οποιοδήποτε άλλο καύσιμο υπάρχει αυτή τη στιγμή και πάνω σε αυτό βασιζόμενοι προσπαθήσαμε να βγάλουμε ένα καινούριο καινοτόμο προϊόν για την ελληνική αγορά. Θα ήθελα να σας ρωτήσω για τι επιφάνεια είναι, αν χρειάζεται μπουρί, γιατί πολλές νοικοκυρές ρωτούν και υπάρχουν δύο μοντέλα, για ποια επιφάνεια είναι το ένα και για ποια το άλλο. Πρωτίστως να πούμε για το τι πράγμα μιλάμε. Είναι μια καινούρια σόμπα pellet η οποία λειτουργεί χωρίς ρεύμα. Τη φτιάξαμε εμείς την σχεδιάσαμε, εμείς την κατασκευάζουμε και την προωθούμε στην ελληνική αγορά. Είναι δύο τα μοντέλα μας. Ένα είναι 8 kW και το άλλο είναι 11 kW και τα έχουμε ονοματίσει κιόλας. Είναι η Έλληνα και η Κατερίνα, συνονόματι. Έτσι, οι οποίες και είναι pellet. Η Έλενα που είναι στα 8 kW είναι για ένα χώρο 60 τετραγωνικά και η Κατερίνα είναι για 11 kW για 100 τετραγωνικά. Και να ρωτήσω τώρα, το pellet είναι ακριβό καύσιμο, γιατί το ζητούμενο τώρα πλέον είναι να ζεσταίνουμε τα σπίτια μας χωρίς να πληρώνουμε πολλά. Εκεί στηριχτήκατε κι εσείς. Το pellet έχει μια μέση τιμή, ένα αρκετά καλό pellet είναι στα 32 λεπτά το κιλό. Η Έλενα καίει 1 κιλό την ώρα. Οπότε μπορούμε και ζεσταίνουμε ένα χώρο 60 τετραγωνικά με 32 λεπτά την ώρα. Η μεγαλύτερη είναι στο 1,5 με λίγο παραπάνω. Καταλαβαίνετε, κάνουμε τα μαθηματικά από εκεί πέρα. Άρα λοιπόν και να πούμε ότι δεν αφήνει υπόλοιπο στο σπίτι, γιατί την έχουμε σχεδιάσει με τέτοιο τρόπο ούτως ώστε να έχουμε αεροστεγεί το χώρο της καύσης όπου γίνεται η καύση, να έχουμε αεροστεγεί το χώρο που τυχόν να υπάρχουν κάποια καυσαέρια ή κάποια κάπνα ή οτιδήποτε άλλο και όλα αυτά να τα βγάζουμε, να το οδηγούμε με μια μικρή καμιναδούλα έξω από το σπίτι μας. Είναι ευχαριστή, γιατί κάποιος το βλέπει την pellet τη σόπα και προβληματίζεται. Θέλετε να μας δείξετε λίγο πόσο εύκολα λειτουργεί? Βεβαίως, ευχαρίστως. Ότι βλέπουμε και τη φλόγα γιατί είναι σημαντικό. Ήταν μια πρόκληση για μας η φλόγα γιατί είχαμε να κάνουμε με τζάμι και με μαυρίσματα, αλλά το ξεπεράσαμε αυτό. Πολλοί από τους φίλους μας τον καιρό που την κατασκευάζαμε μας λέγαν θέλουμε να δούμε τη φλόγα. Ο σκοπός μας δεν ήταν αυτός, αλλά τελικά πήγαμε με τη φλόγα και πιστεύω να δείτε το αποτέλεσμα. Ναι, είναι σημαντικό να βλέπει ο άνθρωπος τη φλόγα. Και το κόστος, μιλήσουμε λίγο για το κόστος, γιατί πέρα από το καύσιμο να μιλήσουμε για το κόστος της σόπας. Ο στόχος, όπως είπα στην αρχή, είναι να μπορούμε να βγάλουμε ένα οικονομικό προϊόν στην αγορά, να είναι οικονομικό στη χρήση του και να είναι προσιτό στη πλέον άδεια τσέπη του Έλληνα. Οπότε, εν συγκρίση με τις άλλες σόμπες pellet, οι οποίες λειτουργούν με ρεύμα και όλα αυτά τα σχετικά, εμείς είμαστε στα 580 ευρώ με το ΦΠΑ. Τελειωμένη τελική τιμή για την Έλληνα. Είμαστε στα 3 χρόνια εγγύηση, αλλά από την άλλη δεν έχουμε ούτε μηχανικά ούτε ηλεκτρικά μέρη. Οπότε δουλεύουμε χωρίς ρεύμα, ιδανικό για περιοχές που δεν έχουν ρεύμα ή που έχουν αρκετές διακοπές ρεύμα, να μπορεί να σταθεί ο κόσμος για φέτος. Αυτό είναι το pellet σαν υλικό. Η δεξαμενή του pellet μας είναι εδώ. Έχουμε ένα χωρά γύρω στα 15 κιλά, όπως είπαμε, και με 1 κιλό την ώρα περίπου, άρα είμαστε σε μια αυτονομία της τάξης των 15 ωρών. Αλλά σε ένα χώρο 60 τετραγωνικά είναι πρόκληση αν τη δουλέψουμε πάνω από 5 ώρες. Έχουμε ένα ταμπεράκι από πίσω, το ανοίγουμε, πέφτει το pellet μέσα στο καυστήρα μας, συρταρώνουμε το μαύρο το κομμάτι πιο πέρα, έχουμε μια θηρίδα, ανάβουμε από εκεί με κάποιο υγρό. Από εδώ, από τη θηρίδα μας από εδώ. Έτσι, ανάβουμε με κάποιο υγρό, το κλείνουμε και σε 20 λεπτά αυτό είναι το αποτέλεσμά μας. Στη συνέχεια, όταν θέλουμε να την καθαρίσουμε, το μόνο πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι να βγάλουμε τη στάχτη. Αυτό που λέγαμε πριν, ότι θέλαμε ένα καλό προϊόν για την ελληνική αγορά, είναι ότι έχουμε παντού διπλά τυχώματα, που σημαίνει ότι η σόμπα μου εδώ διοχετεύει τη θερμότητα μέσα στο χώρο. Έχω αρκετά ψηλές θερμοκρασίες, ενώ στο σώμα της σόμπας δεν καίγομαι. Μπορώ και έχω το χέρι μου πάνω στη σόμπα χωρίς να καίγομαι.
Έχω και το κορδόνι από μέσα για να επιθυμείτε τις μυρωδιές όπως είπαμε πριν. Και έχω τη δυνατότητα να πάρω και οξυγόνο έξω από το χώρο μου. Έχουμε δώσει. Η κίνηση του αέρα γίνεται με φυσικό τρόπο, όπως γίνεται με το καλοριφέρ μας. Δεν έχω βεβαιασμένη κίνηση με βεντιλατέρ ή οποιοδήποτε άλλο τρόπο για να μην ξηραίνω την ατμόσφαιρα. Οπότε έχουμε ένα καλό και φιλικό προϊόν για τη χρήση. Θέλω να πιστεύω ότι είναι καλό. Η έδρα μας είναι στους Ζωγράφους, στην Αθήνα. Το τηλέφωνο μας είναι 210 77 77 907. Είμαστε ανοιχτά ώρες καταστημάτων. Βεβαίως, www.energy4u.gr. Energy.gr. Όχι, δεν έχουμε ηλεκτρονικό κατάστημα, αλλά υπάρχουν αρκετά ηλεκτρονικά καταστήματα που συνεργάζονται μαζί μας. Είμαστε ανοιχτοί βεβαίως γιατί απευθυνόμαστε σε όλη την Ελλάδα από ό,τι ξέρετε. Είμαστε ανοιχτοί σε συνεργάτες. Μας παίρνετε τηλέφωνο και ερχόμαστε σε μια συνεννόηση.